Συνεχίζουν τις καταλήψεις οι μαθητές στα σχολεία της Μαγνησίας για πέμπτη συνεχόμενη μέρα. Σήμερα ήταν υποκατάληψη 19 συνολικά διδακτήρια σε όλο τον ομό, με τα περισσότερα να εντοπίζονται στο πολεοδομικό συγκρότημα του Βόλου, ενώ στη συντριπτική τους πλειονότητα είναι Λύκεια και ΕΠΑΛ. Την ίδια στιγμή στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση τα πάντα λειτουργούν ρολόι, με τους μαθητές και τους δασκάλους να χρησιμοποιούν κανονικά τη μάσκα, ενώ οι όποιες αντιρρήσεις κάμφθηκαν κατόπιν διαλόγου. Με το διάλογο και τη συζήτηση που έκαναν οι διευθυντές των σχολικών μονάδων και οι εκπαιδευτικοί, τους πείσανε ότι για να συμμετέχουν οι μαθητές θα πρέπει να φορούν όλοι μάσκα. Το αποδέχτηκαν και εκείνοι, παρά τις αντιρρήσεις που είχαν μερικοί γονείς, και όλα έχουν πλήρως ομαλοποιηθεί. Τα παιδιά είναι στο φυσικό τους χώρο που είναι η σχολική μονάδα και ταυτόχρονα η εκπαιδευτική διαδικασία συνεχίζεται κανονικά. Είχαμε πει από την πρώτη στιγμή ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο για τους μαθητές, για τους εκπαιδευτικούς να μένουν 6-7 ώρες σχολική μονάδα, οι εκπαιδευτικοί να μιλούν συνέχεια με τη μάσκα. Αυτό και τους κουράζει, αλλά ταυτόχρονα και οι εκφράσεις των μαθητών για να αντιληφθούν οι εκπαιδευτικοί το αν οι μαθητές είναι ορθά ως αποδέκτες των διδακτικών στόχων, υπάρχει μια δυσκολία. Οι εκπαιδευτικοί φορούν κανονικά τη μάσκα καθ' όλη τη διάρκεια των διδακτικών ωρών, όπως και οι μαθητές, που παρά το νεαρό της ηλικίας έχουν προσαρμοστεί απόλυτα στη νέα πραγματικότητα. Όλοι οι εκπαιδευτικοί από την πρώτη στιγμή έβαλαν τη μάσκα τους. Σε κανέναν δεν αρέσει, αυτό είναι βέβαιο. Όλους τους δυσκολεύει, αλλά πάνω απ' όλα είναι η υγεία των συμπολιτών, η υγεία των κοντινών μας προσώπων. Άρα λοιπόν, όλοι κάναμε την προσωπική μας υπέρβαση και με τη μάσκα ξεπεράσαμε τα όποια προβλήματα υπάρχουν. Όσοι εκπαιδευτικοί τώρα είναι σε ευπαθείς ομάδες, έχουν κάνει χρήση της άδειας της συγκεκριμένης και θα διδάσκουν μέσω τηλεεκπαίδευσης τα μαθήματα για να πετύχουμε τους διδακτικούς στόχους. Μεγάλο πρόβλημα εξακολουθεί να αποτελεί ο αριθμός των μαθητών ανά τμήμα. Προσπαθήσαμε όλοι μαζί, όλοι οι συντελεστές εκπαιδευτικής διαδικασίας, μαθητές, εκπαιδευτικοί και γονείς, να ξεπεράσουμε τις όποιες δυσκολίες. Και αυτό φαίνεται ότι το έχουμε καταφέρει. Παρά τα προβλήματα που υπάρχουν στην εκπαιδευτική διαδικασία, με την μη λήψη μέτρων από πλευράς Υπουργείου Παιδείας, έτσι ώστε τα τμήματα να λειτουργούν ακόμη και σήμερα με 25 μαθητές και ταυτόχρονα δεν τηρείται η απόσταση των μικρών μαθητών στις τάξεις.